Εντάξει, μαλακή τα παιδιά, πάμε να κάτσουμε εδώ. Τι είναι και ο δικός μου. Παιδιά, πάμε να κάτσουμε από εκεί. Πάμε να κάτσουμε από εκεί, γιατί τώρα εντάξει δεν γίνεται τώρα. Και θα γίνει. Τι κάνω εκεί μέσα. Όταν φεύγουμε θα σου δίνω. Στην έξοδο θα σου δίνω. Κάτσε ρε φίλε, σε έφερα στα πίτ και κάθεσαι. Αντί να σε πάω στην εξέδρα εκεί απέναντι και τώρα μιλάς. Σε παρακαλώ. Χαλάζει την καζέτα. Αχ, δεν μπορώ στόματα ρε, την παραγγελάω ρε. Το μου γράψει αυτό, ναι. Πώς είναι 40 και γραφή. 60, 40 και 20. 60. Για 3 γύρους. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. 3 γύρους. 3 γύρους. Αυτά είναι... Βαλβίδες, εκεί εκτόνος. Να και ο Σβόλιας περνάει. Ωραίος ο Σβόλιας, έτσι, είναι έτοιμος για όλα. Ο Σβόλιας, φίλε, θα μας βγάλει ασπροπρόσωπος πιστεύω. Γιατί μπορεί να τα μαζέψει. Στη στιγμή όταν έχει όλη τον γκάζι. Δεν δίνω το γκάζι, ενώ το άλλο στρίβει και έχει το γκάζι. Χαζί, μαλάκα, γιατί έβγαλες πλάσο τζανίες έξω. Μαλάκα, δεν μπορέσανε να συνεχίσαν. Δεν έβγαλε πλάσο, πριν παιδιά. Έλα, να πες εσύ. Κανονίζουμε το Ήπιζα Κλάρ. Έγινε. Νίκο! Λάθος! Τάκη! Παιδιά δεν ξέρω πάντως τι λέτε, αν στρίβει καλά, αν δεν πηγαίνει καλά, είναι εντυπωσιακό πάντως. Ναι, είναι. Τι άλλο καθαριστήρες, ανάπτυξη, τα πάντα. Άμα και καθαριστήρες, παιδιά, είναι στο χρώμα του. Οπότε θα μας το... Είναι επίσημη συμμετοχή του Switch Club. Μας ήρθε ο μαλάκας. Έτσι! Μαλάκα, μπαίνουμε καλά όμως, έτσι. Ναι, πολύ καλά. Για μαμά πάρα πολύ καλά. Ναι, αθόρυβα και καλά. Τον έφτασε. Καλά, τώρα μην το λέω. Μην τα λέτε αυτά. Γράφει. Δίπλωσε. Κοίτα. Πώς βγαίνεις. Είχε διπλώσει τιμόνι όμως. Δεν θα σε πετύχω εσένα στην πίστα μέσα, θα σε πετύχω ρε. Εσένα ρε με τα γυαλιά ρε, δεν θα σε πετύχω στην πίστα. Θα σε πετύχω ρε, εσένα. Ό,τι θες, όποτε θες. Να. Ούτε καθρέφτη θα βγάλω. Μείωσε το πούντο στο μισό. Τι να κάνω. Ακούω ήχο που κάνει. Πάντως πιστεύω ότι μπορεί να μπει και περισσότερα. Λες να το προσέχει. Νομίζω ότι το προσέχει. Ναι, αυτό. Εκεί. Ναι, δεν έχουν κάνει. Ω, μαλάκα, μούτρα και το διαφορετικό τα δει όλα. Ω, έβγαλε και τραγική. Άκουσες πατινάρισμα. Εντάξει, βέβαια. Εμάς εδώ, άμα το πιέσουμε πολύ, ξέρεις θα κάνει. Θα κάνει θα ρινόταν στον αέρα η βία. Αλλά εντάξει, η διαφορά δεν μπορούσα να πεις ότι μάζεψε, ας πούμε. Μπράβο ρε Σπύρο. Ηρωικός. Είναι άλλη κατηγορία τα φούτα. Καραλάκι με το ΣΕΑ, μόνο που πάρτι θα κάνω εδώ πέρα. Πάρτι θα κάνω. Δεν ξέρεις ο άλλος τι έχει από κάτω. Ό,τι και να έχει τώρα, εντάξει. Με τη βάργα του, Ό,τι και να έχει. τι θα κάνει. Ό,τι και να έχει. Τι αλάρμα ανάβει το Swift, γιατί τι έγινε. Τελείωσε πάει. Κόπα. Πάρε παιδιά, γιατί πάει έτσι.
Έχει τελειώσει ο γύρος. Τώρα βγαίνουν. Μπορεί να έχει φλάς. Έλα τώρα μην μου χτυπάς τα κουβούνια τώρα. άντε. Δεν πάω έτσι κακά που ξέρεις τι άλλο να βάλεις. Μπορείς να βγάλει για μέσα. Ωραία, είμαστε ωραίοι.